Αυτός είμαι εγώ και σήμερα αποφάσισα να κάνω τατουάζ σε ένα ψεύτικο χέρι. Μετά από πολλή σκέψη, αποφάσισα να του κάνω ένα αστέρι οκτάγωνο ή αλλιώς αστέρι βόρ. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει. Αρχικά θα το κάνω freehand και αφού θα το κάνω freehand θα πρέπει να του φτιάξω κάποιες τελείες ώστε να ξέρω πού είναι η αρχή και το τέλος της κάθε γραμμής που θα κάνω. Πρέπει να κάνω 8 γραμμές αφού είναι οκτάγωνο αστέρι. Και εδώ πέρα αφού έκανα 8 τελείες θα πρέπει τώρα να κάνω και 8 γραμμές. Και αφού έχουν γίνει όλες τις τελείες και όλες τις γραμμές μπορώ να ξεκινήσω να τα ενώνω όλα αυτά. Και αφού τα έχουμε ενώσει απλώς ξεκινάμε και γεμίζουμε. Μαύρο άσπρο, μαύρο άσπρο, μαύρο άσπρο. Και κάπως έτσι είναι το αποτέλεσμα. Ωραίο σχεδιάκι και με ισχυρό συμβολισμό.